έχει πολλές θετικές δράσεις και πολλαπλασιάζονται διαρκώς. Κοντά στις εταιρείες που βγάζουν μοναδικά προϊόντα, δημιουργούνται και εταιρείες παροχής υπηρεσιών. Στην Ελλάδα, για όποιον δεν το ξέρει, έχουμε πάρα πολλούς σπουδαίους νέους επιστήμονες και ευρηματικούς. Ένας από εκείνους είναι σήμερα μαζί μας, ο Γιώργος Γρηγοριάδης. Κύριε Γρηγοριάδη, τι κάνετε? Χαίρετε. Μια χαρά. Λοιπόν, η ιδέα σας είναι μοναδική. Κάνετε ανάλυση δεδομένων για πολύ μεγάλες εταιρείες σε όλο τον κόσμο. Πράγματι. Σπουδάσατε στην Ελλάδα, μείνατε στην Ελλάδα, δημιουργείτε εδώ με ένα γκρουπ 18 επιστημόνων. Μπορεί να μας πείτε τι κάνετε ακριβώς? Η Bear Square, που είναι η εταιρεία και η ομάδα μας, είμαστε 18 άνθρωποι. Οι περισσότεροι έχουμε ένα background πληροφορικής ή στατιστικής και μαθηματικών, κάποιοι διοίκησης επιχειρήσεων. Και αυτό το οποίο κάνουμε είναι παρέχουμε είτε υπηρεσίες ανάλυσης δεδομένων υψηλής ποιότητας και παράλληλα αναπτύσσουμε και το δικό μας λογισμικό, το οποίο στην πραγματικότητα κάνει αναλύσεις από μόνο του. Είναι σαν να προσπαθεί να πετύχει το ίδιο αποτέλεσμα που μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι. Διαβάζω στο ιστορικό σας ότι κάνετε ανάλυση δεδομένων σε πολυεθνικές εταιρείες κολοσσού σε όλο τον κόσμο. Ας δανειστούμε λοιπόν το παράδειγμα μιας μεγάλης εταιρείας υψηλής τεχνολογίας. Εσείς τι υπηρεσία της παρέχετε ακριβώς? Εμείς αυτό το οποίο κάνουμε, και ίσως κιόλας ήταν και ένα από τα συστατικά της επιτυχίας μας, ήταν ότι δεν είπαμε ότι θα ασχοληθούμε μόνο με ένα συγκεκριμένο κομμάτι της ανάλυσης δεδομένων. Προσπαθούμε να δούμε λύσεις στους πελάτες μας. Οπότε, όταν έρχεται μια μεγάλη εταιρεία, κάποια πράγματα τα κάνει ήδη καλά στην ανάλυση δεδομένων και κάποια ίσως όχι. Αυτό που βλέπουμε εμείς είναι που υπάρχουν κενά στη μεθοδολογία τους και πρώτα απ' όλα τους βοηθάμε να τα βελτιώσουν. Είτε αυτό σημαίνει στη συλλογή των δεδομένων, είτε στο πώς χρησιμοποιούνται τα δεδομένα ή πώς αναλύονται. Εκεί που είμαστε πάρα πολύ καλοί και συνεχώς προσπαθούμε να γινόμαστε καλύτεροι και να πιάνουμε τον παγκόσμιο ανταγωνισμό, έχει να κάνει με τα συστήματα τα οποία αναλύουν μόνο τους την πληροφορία. Και η αξία της πληροφορίας είναι τόσο μεγάλη όσο αυτή που μπορεί να καταλάβει ο τελικός αποδέκτης της πληροφορίας. Οπότε είναι πολύ σημαντικό όχι μόνο να γίνεται καλή ανάλυση, αλλά να μπορούμε να το επικοινωνήσουμε και με έναν ωραίο τρόπο. Εκεί είναι ένα από τα κλειδιά του λογισμικού μας. Το αποτέλεσμα της ανάλυσης που βγάζει το λογισμικό μας είναι απλό κείμενο. Οπότε δεν έχει αυτή την στατιστική ορολογία που μπορεί να κουράσει κάποιους. Είναι ένα κείμενο που περισσότερο είναι φτιαγμένο για να το καταλάβουμε εσείς, εγώ, οι φίλοι μας. Να ρισκάρω μια ερώτηση ενός ανθρώπου άσχετου με την τεχνολογία. Υποθέτω μέσα από τα ευρήματα θα παίρνετε και πληροφορίες γενικότερης συμπεριφοράς μιας κοινωνίας, έτσι δεν είναι? Ναι, εμείς σαν εταιρεία μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το κοινωνικό κομμάτι. Δηλαδή, τι μπορεί ο κάθε άνθρωπος για τον εαυτό του να μάθει μέσα από την πληροφορία, σε ένα μεγαλύτερο επίπεδο τι μπορούμε να μάθουμε ως κοινωνία και αυτό να το πάρουμε και το μεγαλώσουμε. Πρακτικά μιλάμε για την πληροφορία της ανθρωπότητας, πώς την αναλύουμε, τι κάνουμε τα αποτελέσματα, αν τα καταλαβαίνουμε, πού μας οδηγεί. Το κοινωνικό κομμάτι πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό, ιδιαίτερως ότι έχει να κάνει με το κομμάτι της ενέργειας ή με το κομμάτι της υγείας. Πρέπει να βρούμε με έναν τρόπο να μαζέψουμε όλη αυτή την πληροφορία που παράγουμε ως κοινωνία, να αρχίσουμε ανώνυμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ούτως ώστε να αρχίσουμε να καταλάβουμε διαφορετικές δομές της κοινωνίας με ποιον τρόπο λειτουργούν. Ξέρετε, η ανάλυση δεδομένων αυτών των μεγάλων δεδομένων που λέμε είναι ένας τομέας ο οποίος μας πηγαίνει ως ανθρωπότητα πέρα από τα πράγματα που η περιορισμένη υπολογιστική ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου μπορεί να δώσει. Μπορεί δηλαδή να βρει πράγματα που ένας άνθρωπος δεν μπορεί να αναγνωρίσει. Ένα σύστημα, ένας υπολογιστής. Αυτή είναι η δύναμη των μεγάλων δεδομένων. Η Ελλάδα είναι σε μεγάλη κρίση. Γιατί δεν πάτε στο Λονδίνο, στο Παρίσι, στη Φραγκφούρτη? Πρακτικά η εταιρεία δημιουργήθηκε έχοντας στο κέντρο της ανθρώπινο δυναμικό από την Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, όταν γύρισα και δημιούργησα την εταιρεία και την ομάδα, στηρίχθηκα πάρα πολύ στο ανθρώπινο δυναμικό της Ελλάδος, γιατί ήξερα κιόλας ποιο είναι το αποτέλεσμα της ελληνικής παιδείας. Ήμουν εγώ κομμάτι αυτής. Έχει τόσο καλό επιστημονικό δυναμικό η Ελλάδα όσο λένε? Ναι. Και αναγνωρίζετε και διεθνώς αυτό? Ναι. Δηλαδή στην Ευρώπη, στην Αμερική, στην Ιαπωνία το ξέρουν ότι έχουμε καλούς επιστήμονες σε αυτό το τομέα? Οπωσδήποτε. Κάθε ομάδα analytics λένε στο εξωτερικό ότι πρέπει να έχει τουλάχιστον έναν Έλληνα. Όταν μετά κάποιος βρίσκει ένα δομημένο εργασιακό περιβάλλον στο εξωτερικό, πάρα πολύ γρήγορα μπορεί να βγάλει την παιδεία του και να την κάνει παραγωγή. Θα μείνετε στην Ελλάδα ή σκοπεύετε όταν αυγατήσει η πρίκα σας να φύγετε από εδώ?
πολύ μεγάλη σημασία για τα χρόνια της κρίσης. Με μία φράση δεν έχουμε να πάμε πουθενά. Ξεκάθαρα. Στηριζόμαστε στους ανθρώπους. Αυτή είναι η εταιρεία. Η ομάδα, οι άνθρωποι από πίσω. Αυτοί οι άνθρωποι είναι Έλληνες. Έλληνες έχουμε μάθει να προσελκύουμε, να εκπαιδεύουμε, να συγχωνεύουμε μέσα στην εταιρική μας κουλτούρα. Όσο και να μεγαλώσει η εταιρεία μας, και η αλήθεια είναι ότι τα πηγαίνει πολύ καλά. Και σε όποιες αγορές και να ανοιχτούμε, στο τέλος η παραγωγή μας, η τεχνογνωσία μας, το στρατηγικό μας πλεονέκτημα βρίσκεται στην Ελλάδα και θα μείνει εδώ για πάντα. Και οι πελάτες σας είναι όλοι ξένοι, δεν είναι Έλληνες, έτσι, δεν έχει τόσο μεγάλες εταιρείες η Ελλάδα για να κάνουν ανάλυση δεδομένων. Ακόμα η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε εταιρείες στην Ελλάδα που θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν το λογισμικό μας και τις επίσης. Είναι εντυπωσιακό λοιπόν. Κάνετε μια εταιρεία Έλληνες επιστήμονες, απευθύνεστε σε ξένους, έχετε κολοσσούς από όλο τον κόσμο, αλλά δεν έχετε ακόμα Έλληνα γιατί δεν έχουμε κολοσσούς στην Ελλάδα. Έτσι τυχαίνει αυτή τη στιγμή. Ωραία. Μου λένε άνθρωποι που κάνουν ανάλογες δουλειές με εσάς ότι ξέρετε είναι εξαιρετικά δύσκολο να δουλεύω, να κοπιάζω οι πελάτες μου να είναι στο εξωτερικό, να φέρνω συνάλλαγμα στη χώρα αφού οι πελάτες είναι απ' έξω και να φορολογούμε με αυτό το ελληνικό φορολογικό σύστημα το δυσβάστακτο και να αντιμετωπίζω και την ελληνική γραφειοκρατία κάθε φορά που χρειάζομαι ένα χαρτί. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι όποιος Έλληνας επιχειρηματίας δραστηριοποιείται στην Ελλάδα με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο έχει ζήσει τέτοια πράγματα. Νομίζω μετά καταλήγει να είναι μια προσωπική απόφαση που διαλέγει κανείς να βάλει περισσότερο την προσοχή του. Και πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να βάλουμε την προσοχή μας στο πώς μπορούμε αυτή την κατάσταση που έχουμε σήμερα να πάρουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε από αυτήν. Για παράδειγμα. Η φορολογία δεν είναι δυσβάστακτη. Είναι ένα κόστος. Είναι κόστος. Απλώς το βλέπεις ως ένα ποσοστό για να κάνεις δουλειά κάπου. Περισσότερο δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Περισσότερο είναι ότι συνεχώς αλλάζει το πλαίσιο. Αυτό είναι πρόβλημα. Ναι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί νομίζω παγκοσμίως ως οικονομία έχουμε συνεννοηθεί ότι οι επιχειρήσεις με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο θα μπορέσουν να βρουν έναν τρόπο να είναι βιώσιμες όσο δύσκολη και να είναι η οικονομική κατάσταση. Αρκεί το πλαίσιο να είναι σταθερό. Αυτό το οποίο ίσως είναι λίγο προβληματικό στην Ελλάδα είναι ότι όταν κάποιος θέλει να βγάλει τον προϋπολογισμό της χρονιάς για να καταλάβει με τα συμβόλαια ή το τζίρο που περιμένει τι μπορεί να κάνει, πόσο μπορεί να αναπτυχθεί, εκεί πέρα είναι λίγο περίεργο, γιατί από μήνα σε μήνα, από τρίμηνο σε τρίμηνο αλλάζουν τα πράγματα και αυτή η έλλειψη σταθερότητας νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ξεκινήσατε το 2000. Το 2014 ήταν εκεί που πραγματικά γυρίσαμε την όποια εμπειρία ξέραμε για το πώς να κάνουμε ανάλυση σε λογισμικό το οποίο θέλαμε να πουλήσουμε στο εξωτερικό. Και έχετε αυξητική πορεία. Κάθε χρόνο 50%. Είναι ένας ρυθμός ο οποίος φέτος κιόλας τον χρησιμοποίησα για να πω ότι πόσο περιμένω να αναπτυχθούμε, τουλάχιστον 50%. Και από εκεί και πέρα, όσο παραπάνω μπορέσουμε να βάλουμε στόχους και το. Άρα, οι υπηρεσίες που παρέχετε είναι σπάνιες και τις έχει ανάγκη ο δυτικός κόσμος, στον οποίο απευθύνεστε κυρίως, υποθέτω, έτσι. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί δεν έχει πολλούς επιστήμονες σαν εσάς η Ευρώπη, η Αμερική, η Ιαπωνία, δεν έχουν πολλούς σαν εσάς. Είναι ένας τομέας ο οποίος τώρα δημιουργείται και ακόμα και τα πανεπιστήμια δεν ξέρουν ακριβώς με ποιον τρόπο μπορούν να βγάλουν αποφύτους. Αλλά ξέρετε τι. Η ανάλυση δεδομένων αυτή που γίνεται τώρα δεν είναι μόνο μαθηματικά, δεν είναι μόνο στατιστική, δεν είναι μόνο πληροφορική. Είναι ένας συγκερασμός από όλα αυτά, συν το πώς μια εταιρεία δουλεύει. Οπότε εκεί πέρα ο κοινός τόπος όλων αυτών των πραγμάτων είναι αυτό που κάνουν οι αναλυτές των μεγάλων δεδομένων σήμερα. Και αυτό έχει υπάρξει μόλις 3-5 χρόνια. Οπότε ένας πολύ φρέσκος τομέας, είναι πολύ δύσκολο να έχει κανείς πολύ ανθρώπινο δυναμικό προς αυτήν εδώ την κατεύθυνση. Σκεφτείτε ότι η McKinsey Consulting για το 2018 λέει ότι μόνο στις ΗΠΑ οι αναλυτές οι οποίοι θα χρειαστούν εξτρά είναι 300.000 άνθρωποι. Αυτό είναι πάρα πολύ. Τόσο πολύ. Ναι. Άρα λοιπόν για τους Έλληνες επιστήμονες που έχουμε πολλούς, πεδίων δόξης λαμπρών, αν θέλουν να πάρουν αυτή την ειδικότητα, έτσι. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Και εμείς το σκεφτόμαστε και σαν ομάδα πάρα πολύ. Μπορείτε και να εκπαιδεύσετε ανθρώπους πάνω σε αυτό. Να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους για μας, αλλά να εκπαιδεύσουμε και ανθρώπους γενικότερα. Για ποιο λόγο από τη στιγμή που έχουμε αυτή την τεχνογνωσία εμείς σήμερα εδώ, να μην δείξουμε στον κόσμο με ποιον τρόπο γίνεται. Εκεί πέρα η αλήθεια είναι ότι έχουμε βρει και αρκετό πρόσφορο έδαφος από πανεπιστήμια, τοπικές κοινότητες. Όταν λέμε ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε εκπαιδευτικά προγράμματα αυτού του χαρακτήρα, όλοι χαίρονται πάρα πολύ και προσπαθούν να βρούμε ποιον τρόπο θα το. Γιατί ουσιαστικά δίνεται διαβατήρια για θέσεις εργασίας σε όλο τον κόσμο, αν εκπαιδευτούν.
Περί αυτού πρόκειται. Θα έλεγα είναι περισσότερο μια θέση στο όνειρο. Είναι μια θέση στο όνειρο που κάποιος μπορεί να το ασκήσει από την Ελλάδα, αυτό κάνουμε εμείς. Αν για κάποιο λόγο θέλει να βγει έξω για να δει πώς κινείται ο κόσμος, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο επίσης, μπορεί να το κάνει και με αυτόν τον τρόπο. Στην πραγματικότητα είναι ένα αντικείμενο στο οποίο κανείς μπορεί να νιώσει ότι έχει πραγματική συνεισφορά. Ξεκινήσατε την εταιρεία και ένα χρόνο μετά ήρθαν στην Ελλάδα τα capital controls. Αυτό δεν σας δυσκόλεψε? Μας δυσκόλεψε πάρα πολύ. Και κιόλας χρειάστηκε να κάνουμε πολλές επικοινωνίες με τους πελάτες μας για να τους εξηγήσουμε ότι ενώ μαθαίνουν πράγματα από τα νέα, εμείς ως εταιρεία είμαστε ακόμα εκεί, πιο παραγωγικοί από ποτέ, με μεγαλύτερη θέληση από ποτέ. Αλλά όλο αυτό ήθελε λίγο επικοινωνία για να μπορέσουμε να βγάλουμε το φόβο από τους πελάτες μας. Και την ίδια στιγμή, μην ξεχνάμε ότι εμείς παρέχουμε και κατασκευάζουμε και παρέχουμε λογισμικό. Έχουμε τους ανταγωνιστές μας. Οι ανταγωνιστές μας είναι σε οικονομίες όπως το Σαν Φρανσίσκο, το Λονδίνο. Αυτοί δεν έχουν capital controls, οπότε με αυτόν τον τρόπο αποκτούν ένα συγκριτικό πλεονέκτημα απέναντι σε εμάς. Για την πορεία της χώρας αισιόδοξος? Πιστεύω ότι άμα ο κάθε ένας μας κάνει αυτό που πρέπει να κάνει, επειδή μια χώρα είναι ένα συλλογικό πράγμα, αναγκαστικά θα μπορέσουμε να πάμε καλά και ως χώρα. Οι άνθρωποι της γενιάς σας στην Ελλάδα, στην πλειοψηφία τους, είναι πολύ απογοητευμένοι. Έφυγαν 450.000 νέοι. Και αυτοί που είναι εδώ είναι σε απελπισία. Εσείς είστε ένας πετυχημένος νέος άνθρωπος. Έχετε να τους πείτε κάτι που να είναι αισιόδοξο, αλλά να είναι και ρεαλιστικό? Τι τους συμβουλεύετε να κάνουν? Πρώτα απ' όλα, σήμερα οποιοσδήποτε άνθρωπος, ας πούμε, στο δυτικό κόσμο, στις δυτικές οικονομίες, έχει εργαλεία για να μπορέσει να καταλάβει τι γίνεται παγκοσμίως που κανείς άλλος ποτέ δεν είχε. Και αυτά τα εργαλεία τα έχουν οι Έλληνες. Οπότε μπορούμε, χρησιμοποιώντας το διαδίκτυο, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μπορούμε να καταλάβουμε ποιες είναι οι ανάγκες της παγκόσμιας αγοράς χωρίς να κουνηθούμε καθόλου από το γραφείο του σπιτιού μας. Και έπειτα, εκτός των άλλων, οι μεταφορές προς άλλες χώρες έχει γίνει πολύ πιο εύκολη. Οπότε κάποιος μπορεί γρήγορα να πάει, να καταλάβει η διεισόμαση τι συμβαίνει εκεί και να γυρίσει πίσω και να συνεχίσει να κάνει τη δουλειά του. Οπότε θα έλεγα, νούμερο 1, να κοιτάμε λίγο περισσότερο τι κάνει παγκόσμια ο κόσμος, τι προβλήματα έχει και πώς μπορούμε εμείς να τα λύσουμε. Από την άλλη, όμως, νομίζω το σημαντικό κομμάτι, αυτοί που πραγματικά μπορούν να φέρουν την αλλαγή, είναι οι άνθρωποι που είναι Έλληνες και είναι ήδη στο εξωτερικό και δουλεύουν. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι με τα βιώματα και τις εμπειρίες τους μπορούν να φέρουν πίσω μια μαγιά επιχειρηματικότητας, μια μαγιά για το πώς κάνει κανείς δουλειά, που ίσως λείπει από την Ελλάδα. Θα γυρίσουν πίσω κάποιοι από αυτούς, λέτε? Εμείς γυρνάμε κόσμο συνέχεια. Αλήθεια. Έχουμε 5-6 άτομα τα οποία χαρακτηριστικά έχουν γυρίσει στην Ελλάδα μόνο για μας. Δεν είναι η πρώτη φορά που ακούω κάποιον να λέει ότι εμένα δεν με ενδιέφερε να γυρίσω στην Ελλάδα, με ενδιέφερε να εργαστώ στην Bear Square. Τυχαίνει να είναι Ελλάδα, ακόμα καλύτερα. Πείτε μου κάτι, για να καταλάβουμε εμείς οι μέσοι πολίτες. Η υπηρεσία που παρέχετε, γιατί μας αφορά? Ένα πράγμα το οποίο είναι ξεκάθαρο σήμερα είναι ότι η τεχνολογία συνεχώς διεισδύει στην καθημερινότητά μας. Ναι. Σιγά σιγά χρησιμοποιούμε περισσότερο συσκευές όπως τα κινητά, οι υπολογιστές. Εκεί πέρα κάθε πράγμα που θέλουμε να κάνουμε έχει τη δικιά του εφαρμογή. Αυτό είναι ένας τρόπος, σαν να λέμε, ότι κρατάμε τευτέρι, κρατάμε δεδομένα για το τι κάνουμε. Αυτό είναι που δημιουργεί αυτή την πολύ μεγάλη δεξαμενή από δεδομένα. Όμως, οι απλοί άνθρωποι δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα από μόνοι τους, γιατί ίσως είναι πολύ τεχνικό. Πρέπει λοιπόν να δημιουργηθούν εργαλεία τα οποία οι άνθρωποι μπορούν να χρησιμοποιούν για να κάνουν απλές ερωτήσεις, τα συστήματα να επεξεργάζονται, να τους δίνουν απλές απαντήσεις και αυτό μπορεί να κάνει τη ζωή τους καλύτερη. Δεν είμαστε καθόλου μακριά από την εποχή, μόλις μερικά χρόνια, από την εποχή που θα γυρίσει κάποιος να πει σε έναν ψηφιακό βοηθό στο σπίτι του ότι ξέρεις, υπολογιστή, σε παρακαλώ, για την επόμενη εβδομάδα δες λίγο τι κάνω και πες μου για ποιο λόγο δεν κοιμάμαι καλά το βράδυ. Αυτός ο υπολογιστής μπορεί μετά να πάει να συγκρίνει το τι κάνει ο κάθε ένας μας με γενικότερα δεδομένα που κι άλλοι χρήστες έχουν εξουσιοδοτήσει το σύστημα ότι μοιράζονται τα δεδομένα τους, ανώνυμα, αλλά τα μοιράζονται και να αρχίσει ο υπολογιστής να συγκρίνει. Οπότε ξαφνικά μετά από μία εβδομάδα, 5 η ώρα το απόγευμα, εκεί που κάποιος κάνει κάτι, να ακούσει μία φωνή και να λέει «Ξέρεις Γιώργο, αυτή τη στιγμή πας να πιεις τον τρίτο καφέ και είναι 5 η ώρα το βράδυ. Αυτό μπορεί να μη σου κάνει καλό ύπνο, όπως έγινε την προηγούμενη Τρίτη. Μήπως να τον αφήσεις?» Ή ένα άλλο παράδειγμα, οι μικρανίες.
Στατιστικά λένε ότι 1 στους 7 ανθρώπους πάσχει από ημικρανίες. Οι ημικρανίες δεν έχουν τόσους πολλούς παράγοντες από τους οποίους προκαλούνται. Το πρόβλημα είναι ότι κάθε ένας άνθρωπος έχει διαφορετικό συνδυασμό παραγόντων που του φέρνει οι ημικρανίες. Οπότε είναι ένα πρόβλημα που ο κάθε ένας άνθρωπος μόνος του δεν μπορεί να το λύσει. Συλλογικά όμως, όταν αυτή η προσπάθεια οδηγηθεί από έναν υπολογιστή, ο υπολογιστής μπορεί να το κάνει αυτό για κάθε έναν άνθρωπο και να μας πει: ξέρεις τι, το βράδυ θα έχει υγρασία. Χρειάζεσαι μία μικρή ξεκούραση αυτή τη στιγμή, ή ότι πρέπει να φας αυτό, ή ότι να αθληθείς. Και να μας δώσει έτσι εκείνο το σχέδιο για τι πρέπει να κάνουμε για να προφυλαχτούμε από τον εαυτό μας. Περιμένω με αγωνία λοιπόν το μέλλον. Με εντυπωσιάσατε. Μας κάνετε και χαρούμενους στη χώρα που έχετε αυτή τη δραστηριότητα και είστε όλοι Έλληνες. Εύχομαι να πολλαπλασιαστεί η προσπάθειά σας και να βρείτε πολλούς μιμητές. Ευχαριστώ.